Το επαναφορτιζόμενο υβριδικό SUV επαυξημένης αυτονομίας της BYD, το Seal-U DMI, αποδείχτηκε μια ευχάριστη έκπληξη. Ακολουθώντας τη νέα σχεδιαστική φιλοσοφία διακατέχεται από την άβρα του ωκεανού ως το συμπαθές αμφίβιο θηλαστικό που ακούει στο όνομα φώκια. Έτσι λοιπόν, το μπροστινό μέρος δείχνει επιθετικό, με γραμμές και λεπτομέρειες που παραπέμπουν, ίσως εσκεμμένα, σε Porsche Cayenne, δίνοντας μία γεύση δυναμισμού. Τα λεπτά full LED φωτιστικά σώματα και το κυρτό καπό υπογράφουν το μοντέλο. Το προφίλ είναι πληθωρικό, αναδεικνύοντας τον όγκο του αμαξώματος με καθαρές γραμμές και μειώδεις επιφάνειες και με στόχο να τονίσει την πρακτικότητα. Ενώ το πίσω μέρος είναι εντυπωσιακό και δείχνει άκρως δυναμικό, καθώς κάθε πέμπτη. Οι αυξημένες εξωτερικές διαστάσεις συντελούν στη δημιουργία μιας ευρύχωρης και άνετης καμπίνας. Οι σχεδιαστές έχουν επιλέξει απλές και λιτές γραμμές σύγχρονης αισθητικής. Η ποιότητα των υλικών είναι προσεγμένη και αντίστοιχη των mainstream προτάσεων. Η συναρμογή τους ικανοποιητική, με καλό φινίρισμα και αίσθηση αφής. Έτσι συμμορφώνεται πλήρως στις απαιτήσεις των καταναλωτών που επιλέγουν αυτή την κατηγορία αυτοκινήτων. Στο ταμπλό, ο συνδυασμός δέρματος με το γκρι πλαίσιο που φιλοξενεί ένα γυαλιστερό πάνελ δίνει μια σοβαρή και στιβαρή εικόνα. Κεντρικά το ενδιαφέρον μονοπολεί η κλασική πλέον περιστρεφόμενη οθόνη αφής 15,6 ιντσών υψηλής ευκρίνειας που φιλοξενεί όλες τις απαραίτητες λειτουργίες του οχήματος, καθώς και το προηγμένο σύστημα πολυμέσων συμβατό με Android Auto και Apple CarPlay. Πίσω από το σοβαρό και κλασικό τιμόνι υπάρχει ο ψηφιακός πίνακας οργάνων 12,3 ιντσών υψηλής ευκρίνειας που παρέχει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για τον οδηγό και υποστηρίζεται από το πολύ εργονομικό head-up display. Οι φωνητικές εντολές με χρήση τεχνητής νοημοσύνης και με το πρόστακτο Hi BYD υποβοηθούν κάποιες λειτουργίες όπως το άνοιγμα και το κλείσιμο των παραθύρων, της έντασης του ήχου και των επιλογών του GPS. Συνεχίζοντας με το εσωτερικό, στεκόμαστε στην εργονομία και τη λειτουργικότητα. Το αυτοκίνητο διαθέτει τους διακόπτες τα κατάλληλα σημεία, ώστε να μην αποσπάται η προσοχή του οδηγού από τον δρόμο, ενώ γίνεται εκτεταμένη χρήση τεχνολογίας διεπαφής. Το BYD Seal-U διαθέτει άπλετους χώρους, τόσο για τους μπροστά, όσο και για τους πίσω επιβάτες, καθιστώντας το ως ένα από τα πλέον ευρύχωρα αυτοκίνητα της κατηγορίας. Η διαχείριση του εσωτερικού χώρου έχει ως γνώμονα την πρακτικότητα και προσφέρει πολλές έξυπνες λύσεις στην καμπίνα. Τα καθίσματα παρέχουν εξαιρετική οσφυϊκή και πλευρική στήριξη του σώματος των μπροστά επιβατών, βάζοντας την άνεση πάντα σε πρώτο πλάνο. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει και με το Port Bagage. Ο όγκος του χώρου αποσκευών είναι απλώς ικανοποιητικός αναλογικά με τις διαστάσεις του αυτοκινήτου. Ο λόγος είναι η μπαταρία, η οποία καταλαμβάνει σημαντικό χώρο και τον περιορίζει στα 425 λίτρα. Η φόρτωση αντικειμένων είναι εύκολη χάρη στο χαμηλό κατόφλι φόρτωσης. Ενώ η εταζιέρα μπαίνει και βγαίνει πολύ εύκολα. Το παράδοξο ωστόσο που θα προβληματίσει είναι η αναδίπλωση των πίσω καθισμάτων, η οποία δεν γίνεται μέσω του παραδοσιακού μοχλού, αλλά με ένα κορδόνι στην βάση των καθισμάτων. Ο οδηγός θα πρέπει να ανοίξει τις πίσω πόρτες και να τραβήξει αυτό το κορδόνι για να πέσουν τα καθίσματα. Παρ' όλα αυτά δημιουργείται ένας επίπεδος χώρος φόρτωσης χωρητικότητας 1440 λίτρων.
κάτω από το καπό βρίσκεται ένα προηγμένο υβριδικό σύστημα συνολικής απόδοσης 324 ύπων και 550 ενέν ροπής, που αποτελείται από έναν βενζινοκινητήρα 1,5 λίτρων και 2 σύγχρονους ηλεκτροκινητήρες. Το σύστημα αντλεί ενέργεια από μία αποδοτική μπαταρία 18,3 κιλοβατόρων με τεχνολογία φωσφορικού λιθίου του σιδήρου. Με επίκεντρο τη λειτουργία του προηγμένου υβριδικού κινητήρου συνόλου, αφήνει πολλές υποσχέσεις για μια διαφορετική οδηγική εμπειρία. Από τη θεωρία να περάσουμε στην πράξη και να το γνωρίσουμε σε κάθε δυνατή συνθήκη και δίκτυο. Πρώτα απ' όλα, ο νυχτερινός ambient φωτισμός προσφέρει μια χαλαρή οδήγηση κατά τις βραδινές ώρες. Τώρα στην πόλη, οι υπέρμετρες διαστάσεις του καθιστούν απαγορευτική την κίνηση στα στενά του αστικού κύκλου. Οι κεντρικές αρτηρίες είναι μονόδρομο στον αστικό ιστό. Παρ' όλα αυτά, είναι αρκετά νευρικό, επιταχύνοντας αστραπιαία παρά τους 2,1 τόνους, ενώ διαθέτει κορυφαία περιμετρική ορατότητα, χάρη στην υψηλή θέση οδήγησης και τις μεγάλες γυάλινες επιφάνειες. Στο ορεινό και επαρχιακό δίκτυο αναδεικνύεται το στιβαρό πλαίσιο. Ωστόσο, η πολύ μαλακή ανάρτηση συμβάλλει στην άνεση, αλλά προκαλεί κλήσεις σε δρόμους με συνεχόμενες στροφές, χωρίς να προβληματίζει. Η συμπεριφορά του αντιστοιχεί σε αυτοκίνητο βόλτας, χωρίς σπορ προσανατολισμό, και φυσικά δεν απευθύνεται σε όσους επιζητούν οδήγηση στα άκρα. Στον αυτοκινητόδρομο, αντιθέτως, αποζημιώνει με τον καλύτερο τρόπο ως δρομέας μεγάλων αποστάσεων. Εξαιρετικά σταθερό, με κορυφαία ποιότητα κύλησης και ηχομόνωσης, ακόμα και στις υψηλές ταχύτητες, δίνοντας τα διαπιστευτήριά του στους ανοιχτούς δρόμους ως ένα αυτοκίνητο ιδανικό για πολλή ώρα ταξίδια. Γενικά, το αυτοκίνητο θα εκπλήξει ευχάριστα, χάρη στην κορυφαία διαχείριση της ενέργειας, πετυχαίνοντας κυρίως αμιγώς ηλεκτρική κίνηση, χάρη στην υποδειγματική λειτουργία του υβριδικού συστήματος και της κορυφαίας λειτουργίας ανάκτησης ενέργειας. Η μέση συνδυασμένη κατανάλωση καυσίμου άγγιξε τα 5,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα και της ενέργειας τις 24 κιλοβατόρες ανά 100 χιλιόμετρα. Το σύστημα δίνει προτεραιότητα στην ηλεκτρική κίνηση και ο βενζινοκινητήρας έχει το ρόλο της γεννήτριας, που φορτίζει την μπαταρία, η οποία ξεφορτίζει περίπου μέχρι το 20% προκειμένου να διατηρεί την υβριδική κίνηση. Για τους λόγους αυτούς, το αυτοκίνητο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως επαναφορτιζόμενο υβριδικό επαυξημένης αυτονομίας. Όσον αφορά την αμιγώς ηλεκτρική αυτονομία των 80 χιλιόμετρων στο πρότυπο WLTP που ανακοινώνει ο κατασκευαστής, είναι εφικτή με μία μικρή απόκλιση προς τα κάτω κατά 10 χιλιόμετρα. Η πλήρης φόρτιση σε τυπικό φορτιστή DC 20 kW απαιτεί περίπου 45 λεπτά. Συμπερασματικά, είναι ασυναγώνιστο, γιατί κάνει κάτι το εντυπωσιακό. Πετυχαίνει κορυφαία αυτονομία και οικονομία στη σωστή τιμή για τα δεδομένα της κατηγορίας των 46.500 ευρώ.